Πίσω μου απαγορεύεται η είσοδος, εμείς θα περάσουμε για να πάμε να καταγράψουμε ακριβώς τι συμβαίνει από την άλλη πλευρά του οδοστρώματος. Βρίσκομαι στο σημείο όπου έγινε το τραγικό δυστύχημα και η έντονη βραχόπτωση. Βλέπουμε εδώ πως πάμε να πλησιάσουμε σιγά σιγά στο σημείο, πως ξυλώθηκε εκεί όλο το πλέγμα. Μπορούμε να το δούμε λίγο και εκεί ακριβώς που φαίνεται που είναι οι εργαζόμενοι της εταιρείας. Αλλά η μεγάλη ζημιά έγινε εδώ ακριβώς, όπου όλη η πλαγιά αποκολλήθηκε και τεράστιοι βράχοι έπεσαν στο οδόστρωμα. Όλα παρέμειναν ίδια, σαν να μην άλλαξε τίποτα αυτές τις 28 μέρες που διανύσαμε. Εδώ έχουν μείνει τα δύο οχήματα. Οι βράχοι τεράστιοι, βλέπετε, για να πλησιάσω κοντά να δείτε, για να καταλάβετε το μέγεθος της αποκόλλησης. Και πάνω ακριβώς στη χαράδρα, στην πλαγιά όλη, βλέπετε όλο το μήκος της αποκόλλησης και πάνω ακριβώς πως είναι τα βράχια έτοιμα και αυτά να φύγουν από τη θέση τους. Εκτός των δύο τζιπ των εργαζομένων της εταιρείας, εδώ βρίσκεται το αυτοκίνητο του άτυχου μηχανικού, του Ιταλού μηχανικού, το οποίο, όπως βλέπετε, ότι έγινε ένας σωρός, μια άμορφη μάζα σιδερικών, ένας σωρός από λαμαρίνες στην πλαγιά, όπου μέχρι κάτω έχουν ξυλωθεί όλα τα δέντρα και τα βράχια παρέσυραν το στιθαίο του οδοστρώματος και βεβαίως όλη την πλαγιά. Ο δρόμος έχει περιοριστεί τουλάχιστον κατά 3 μέτρα. Εδώ έχετε καταστραφεί από εδώ και πέρα. Όλο αυτό πλέον έχει γίνει ένα βράχια και οδόστρωμα, ένα πράγμα. Επάνω βλέπετε, εδώ είναι το σημείο του χαρακτηριστικό που φαίνεται πόσο εραγισμένοι βράχοι είναι και, όπως μου έλεγε ένας ειδικός γεωλόγος, είναι έτοιμοι κάποιοι από αυτοί να αποκολληθούν από τη θέση τους. Εδώ το τζιπ έμενε ακέραιο, το άλλο ντελαπάρισε, βγήκε από τη θέση του, το καταπλάκουν τα βράχια, όπως και εδώ που έχει κλείσει τελείως το οδόστρωμα. Όλοι οι βράχοι, αν μπορούμε να δείξουμε, φαίνεται νομίζω στο φακό, όλοι οι βράχοι εδώ είναι ραγισμένοι. Κοιτάξτε. Και εδώ και πάνω ακριβώς, στα σημεία αυτά, οι βράχοι είναι ραγισμένοι και έτοιμοι να αποκολληθούν. Πιθανώς την επόμενη έντονη δόνηση που θα σημειωθεί στην περιοχή. Είτε από έκρηξη, είτε από διερχόμενα οχήματα, είτε από ένα έντονο καιρικό φαινόμενο. Ο φακός της Θεσσαλία Τηλεόραση καταγράφει το μέγεθος της καταστροφής. Φαίνονται όλα τα ραγίσματα εκεί στους βράχους και αυτό το κομμάτι που προεξέχει, το οποίο έχει πάρα πολλά ραγίσματα και, όπως είπαμε, είναι επικίνδυνο για αποκόλληση. Είναι η πρώτη φορά που διερχόμαστε αυτόν τον τόπο της καταστροφής και περνάμε στην άλλη πλευρά του οδοστρώματος. Περάσαμε στην απέναντι πλευρά. Πραγματικά η εικόνα προκαλεί δέος. Πριν δοθεί στην κυκλοφορία είναι φανερό ότι πρέπει να ληφθούν σοβαρά μέτρα. Ας μου επιτραπεί την έκφραση, οχυρωματικά έργα, για να προστατέψουν τους διερχόμενους οδηγούς και επιβάτες. Είναι φανερό ότι αυτό το πλέγμα το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν να προστατέψει από πτώσεις μικρών πετρών.
λιθαράκια μικρά ναι, αλλά τους βράχους αυτού του μεγέθους που υπάρχουν εκεί πάνω και βλέπετε το ράγισμα, βλέπετε τα πολλά ραγίσματα επάνω, δεν μπορεί αυτό το πράγμα να τους εμποδίσει να πέσουν στο δόστρωμα. Και η αδυναμία φάνηκε εδώ στο σημείο της καταστροφής. Εδώ ακριβώς φαίνεται πώς έχει τεμαχιστεί ουσιαστικά ο βράχος, πώς έχει τεμαχιστεί ο βράχος, και βλέπετε εδώ το σημείο πώς υπάρχει φέτες ο βράχος, το ασβετολιστικό αυτό πέτρωμα, και είναι πραγματικά στην κόψη του ξηραφιού. Μια μικρή επιφάνεια ενιαία εμποδίζει και συγκρατεί αυτούς τους βράχους να αποκολληθούν ο ένας από τον άλλον. Η όγκη είναι μεγάλη, είναι φανερή από τους βράχους αυτούς. Η όγκη είναι μεγάλη και αυτό που πραγματικά μας ανησυχεί, είπαμε ότι είναι οι έντονες τρογμές που παρατηρούμε σε όλη την πλαγιά, κυρίως στο σημείο της καταστροφής. Από το Hyundai δεν έχει μείνει τίποτα. Το προστατευτικό στιθαίο ήταν αυτό το οποίο εμπόδισε το αυτοκίνητο του άτυχου μηχανικού να πέσει στη χαράδρα. Είναι το καπέλο του άτυχου μηχανικού, Zendel Group. Και εδώ βλέπουμε πόσο σκίστηκαν τα βράχια. Κοιτάξτε, εδώ πέρα είναι φανερό. Αυτό που λέμε, κόβει σαν ξηράφι, κόβεται σαν φέτα ο βράχος. Ο οποίος είναι τεράστιος, το βλέπετε, και μόνο αν συγκρίνεται εμένα δίπλα στο βράχο καταλαβαίνετε γιατί όγκο πέτρας μιλάμε. Σκληρό πέτρωμα, αλλά εύκολο να σκιστεί και να γίνει φέτος, όπως βλέπουμε εδώ πέρα ακριβώς στο σημείο, στο κάτω μέρος. Η ταλάντωση και η ποίηση από το βράχο ήταν ικανή να ξυλώσει από τη θέση του τη ράβδο αυτή, και βλέποντας πραγματικά, κυρίες και κύριοι, αυτό το θέαμα το τρομακτικό, σκεφτόμαστε τι θα γινόταν ήταν καλοκαίρι που είναι γεμάτος κίνηση αυτός ο δρόμος. Τι καταστροφή θα μπορούσε να έχει συμβεί σε διερχόμενα οχήματα που τέτοιες ώρες μποτιλιάριζαν εδώ και κολούσαν το ένα πίσω από το άλλο και ήταν δεκάδες αυτοκίνητα εδώ, θα μπορούσαν να είχαν εγκλωβιστεί ή να θρηνούσαν μεγάλο αριθμό θυμάτων. Βρίσκομαι στα 300 μέτρα περίπου από το τέλος, αλλά για μας που ερχόμαστε από τη Θεσσαλία αρχή, τη Σύραγγα Ταυδίου. Περίπου σε αυτό το σημείο από πάνω σχηματίστηκε το εγκάρσιο αυτό ρήγμα ή αλλιώς σημάδι καθίζησης, όπως λένε οι γεωλόγοι. Εδώ αν έρθετε από κοντά θα δείτε ακριβώς πόσο όλα τα σημεία εδώ είναι οριακά. Πραγματικά σε μια κλωστή κρέμονται, όπως μου είπε ένας λατόμος. Κοιτάξτε πάνω εδώ πώς φαίνεται το χάραγμα σε όλο αυτό το σημείο. Αυτός ο βράχος φαίνεται σαν να είναι έτοιμος να αποκολληθεί. Είναι ξεκολλημένος στο πάνω μέρος του και έχει το χάραγμα στο κάτω μέρος έτοιμος, τη ρογμή εδώ που είναι πολύ έντονη. Στο κάτω μέρος φαίνεται αυτό το έντονο το χάραγμα εδώ, και πάνω ακριβώς το κομμάτι έχει αποκολληθεί τελείως από την αρχική βραχώδη επιφάνεια. Το ίδιο ακριβώς παρατηρείται σε όλο το μήκος εδώ της διαδρομής. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Έχεις την εντύπωση ότι μια πετρούλα συγκρατεί τον πάνω βράχο για να μην πέσει κάτω. Όπως συμβαίνει και εδώ ακριβώς, που έχει σκιστεί ο βράχος και οριζόντια και κάθετα, και εδώ μέσα. Κοιτάξτε, μια σφίνα πέτρα ουσιαστικά κρατάει το πάνω μέρος. Θα πάμε και από πάνω να δούμε και το ρήγμα που τέμνει κάθετα την σύραγγα ΤΑΒ2. Εδώ η διάνοιξη έχει γίνει στο εσωτερικό της σύραγγας. Προχωράνε οι πυροκροτητές. Στο σημείο του τραγικού δυστυχήματος είδαμε δύο υπαλλήλους, εταιρεία ανατινάξεων έλεγαν στις φόρμες τους, εξόρυξη ΑΕ,
και είδαμε ότι βάζαν μάλλον κάτι σαν επιταχυντές, δεν θέλησαν να μας πούνε, για να μετρούνε το ύψος των δονήσεων, που σημαίνει ότι και οι εκρήξεις συνεχίζονται αλλά και καταγραφές γίνονται.